Το πρώτο βιβλίο που θα σας παρουσιάσουμε σε αυτή τη σειρά είναι το The Pedagogy of the Oppressed. Στα ελληνικά έχει μεταφραστεί ως «Η αγωγή των καταπιεσμένων». Είναι ένα πολύ σημαντικό βιβλίο του βραζιλιάνου παιδαγωγού Πάουλο Φρέρε. Κάποιοι το θεώρησαν πολύ ριζοσπαστικό, υπερβολικά ριζοσπαστικό. Άλλοι όμως το θεώρησαν ένα κλασικό μανιφέστο. Όπως και να έχει, το βιβλίο αυτό τάραξε τα νερά στο χώρο της παιδαγωγικής και γέννησε το ρεύμα της λεγόμενης κριτικής παιδαγωγικής. Ο Φρέιρε ήταν ένας εμπνευσμένος δάσκαλος που δούλεψε κυρίως με ενήλικες. Έβλεπε τον μαθητή όχι ως ένα άδειο δοχείο το οποίο πρέπει να γεμίσουμε με γνώσεις, αλλά ως ένα πολιτικό και κοινωνικό υποκείμενο, το οποίο, αν αποκτήσει συνείδηση της θέσης του μέσα στον κόσμο, μπορεί να δράσει υπέρ της κοινωνικής αλλαγής. Η μόρφωση για τον Φρέιρε είναι μια άσκηση ελευθερίας, η οποία οδηγεί σε ανθρώπους πνευματικά ανεξάρτητους και ενδυναμωμένους. Το στοιχείο αυτό είναι που μας κέντρισε ιδιαίτερα το ενδιαφέρον σε σχέση με την ομάδα μας και αυτό γιατί από την αρχή διαισθανόμασταν ότι ο χορός για αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να είναι μια άσκηση ελευθερίας μέσα σε ένα χώρο αυτενέργειας και ανεξαρτησίας. Στο βίντεο αυτό θα αναφερθούμε σε δύο τρόπους με τους οποίους επηρεαστήκαμε στο μάθημά μας από το The Pedagogy of the Oppressed. Ένα από τα πρώτα πράγματα τα οποία αναφέρει ο Φρέρε είναι η ανάγκη ο δάσκαλος να γνωρίσει σε βάθος το μαθητή του, να ανακαλύψει τις αγωνίες και τα ενδιαφέροντά του και να χρησιμοποιήσει αυτά σαν σημείο εκκίνησης για την εκπαιδευτική διαδικασία. Εγώ έχω το γράμμα Ωμέγα, το Ωμέγα. Τυχαίο, Ελένη. Και έκανε κάτι πολύ έξω. Και έκανα πάρα πολύ, έγραψα ωραία μουσική, γιατί μου αρέσει και να γράφω μουσική και να παίζω μουσική. Το έψιλο. Ωραία. Πετάω σαν πουλί. Έξω. Θέλω να πετάξω. Είμαι έτοιμη για να πετάξω. Στο πλαίσιο του μαθήματός μας λοιπόν έχουμε κάνει διάφορες ασκήσεις και δραστηριότητες που στόχευαν στη βαθύτερη γνωριμία μας με τους συμμετέχοντες. Φτιάξαμε χαρτόνια με χάρτες της προσωπικότητας και της καθημερινότητας όλων μας. Δομήσαμε ασκήσεις γύρω από αγαπημένα μας αντικείμενα ή κείμενα. Κάναμε αυτοσχεδιασμούς που οδηγούσαν σε μια χορευτική υπογραφή του καθένα από εμάς. Σε μια ομάδα με μαθησιακές δυσκολίες, είναι πολύ σημαντικό να εξερευνήσει κανείς και να ανακαλύψει τι ενεργοποιεί τον κάθε μαθητή ή την ομάδα σε κάθε περίσταση. Αυτό μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μια αναπάντεχη οδηγία, ένα όνομα, μια λέξη, μια εικόνα, ένας αστείος κανόνας, ένα αντικείμενο, ένας ρυθμός, ή μία μουσική, πραγματικά οτιδήποτε. Ένα άλλο σημείο στο οποίο μας βοήθησε το βιβλίο του Φρέρε ήταν στο να αντιμετωπίσουμε κάποιες καταστάσεις που έμοιαζαν σαν εμπόδια για την πρόοδο της ομάδας ή σαν μια διαρκής απόσπαση από το θέμα μας κάθε φορά. Τέτοιες καταστάσεις μπορεί να ήταν μια αιμονή κάποιου μαθητή σε ένα αντικείμενο, για παράδειγμα στον καφέ ή στους φοίνικες, ή σε κάποια δραστηριότητα, όπως το ποδόσφαιρο για παράδειγμα. Σκεφτήκαμε λοιπόν, αντί να προσπαθούμε διαρκώς να επαναφέρουμε σε εισαγωγικά την τάξη, να χρησιμοποιήσουμε αυτή την απόσπαση σαν αφετηρία για μια νέα άσκηση.
να τη δούμε κατάματα δηλαδή, αντί να κρυβόμαστε από αυτήν. Γιατί μπορεί εκεί να κρύβεται κάτι πολύ βαθύτερο. Ένα παράθυρο ενδεχομένως στη σκέψη και στα συναισθήματα του μαθητή. Όποτε δοκιμάσαμε αυτή την προσέγγιση, δώσαμε μεγάλη χαρά στο μαθητή που αφορούσε κάθε φορά, μιας και ασχολούμασταν όλη η ομάδα με κάτι που ενθουσίαζε εκείνο. Αλλά έδωσε και ένα συγκινητικό δέσιμο στην ομάδα, αφού οι υπόλοιποι, αφιερώνοντας χρόνο και προσπάθεια στον συμμαθητή τους, ένιωσαν που συνέβαλαν στην καλή λειτουργία της ομάδας. Το βιβλίο του Φρέρε είναι γεμάτο από σκέψεις που θα επηρεάσουν τον τρόπο που βλέπετε την εκπαιδευτική διαδικασία. Αυτό ήταν ένα δείγμα μόνο των ιδεών που μας έδωσε για το μάθημά μας.